Για ακόμη μια φορά είμαι μπροστά από την κάμερα και αυτό επειδή έχουμε ένα μεγάλο κουτί. Μεγάλο κουτί σημαίνει πολύ μεγάλη φιγούρα. Σήμερα θα δούμε τον Perfect Effect PEDX09 Mega Doragon. Αυτός εδώ είναι ο Beast Wars Transmetal Megatron. Μπορεί κάποιοι από εσάς να θυμάστε τη σειρά Transformers Beast Wars. Τέλος πάντων, αυτό εδώ είναι το κουτί. Θα δούμε τον Megatron σε ρομπότ μορφή. Το ίδιο και με την πάνω πλευρά του κουτιού. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε το κεφάλι του δράκου. Στην άλλη πλευρά θα δούμε το κεφάλι της ρομπότ μορφής. Τίποτα το ιδιαίτερο στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε ένα artwork της ρομπότ μορφής. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Η φιγούρα έρχεται με δύο οδηγίες. Στην πρώτη σελίδα θα δούμε τις ιδιότητες της φιγούρας. Στην άλλη σελίδα θα δούμε την δράκο μορφή, η οποία συνεχίζει σε αυτήν εδώ τη σελίδα και μετά από την άλλη πλευρά η δράκο μορφή τελειώνει εδώ και εδώ στο τέλος θα δούμε την όχημα μορφή. Οπότε από όσο καταλαβαίνω η μεταμόρφωση είναι αρκετά περίπλοκη. Λοιπόν, αυτά με τις οδηγίες, πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Beast Wars Transmetals Megatron σε ρομπότ μορφή. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τη φιγούρα. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Όπως τον βλέπετε είναι μια πολύ εντυπωσιακή φιγούρα. Τα χρώματά του είναι απίθανα. Βλέπετε και από πίσω. Το ένα θεματάκι που έχει τώρα τα φτερά του, επειδή είναι πολύ βαριά, τον κάνουν back heavy. Οπότε για να μπορέσει να το στηρίξεις χρησιμοποιούμε και λίγο και τα φτερά. Είναι το μόνο κακό που έχει στη ρομπότ μορφή. Σαν ποιότητα πλαστικού είναι μέτρια. Δηλαδή για τα λεφτά της θα περίμενα κάτι καλύτερο. Έχει κάποια σημεία που φαίνονται λίγο πολύ εύθραυστα, φοβάσαι ότι μπορεί να σπάσουν. Αλλά εντάξει, με προσοχή δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχει diecast? Καθόλου. Είναι όλο πλαστικό. Και για όσους αναρωτιέστε περίπου γιατί ξεκινάμε από αυτή τη φιγούρα από ρομπότ μορφή, είναι γιατί η μεταμόρφωσή του σε δράκο είναι πολύ πιο δύσκολη σε σχέση άμα πάμε σε αντίστροφη μεταμόρφωση. Τώρα κάποια gimmicks που έχει η φιγούρα, ένα είναι το κεφάλι του δράκου που έχει το κανόνι εδώ μέσα. Το άλλο από αυτή την πλευρά, αν τραβήξουμε την ασπίδα προς τα έξω, τη σηκώνουμε, έχει μια κρυμμένη λεπίδα, όπως και άμα θα δείτε εδώ μέσα είναι το δεύτερο πρόσωπο του Megatron. Ας το βγάλουμε κιόλας γιατί θα μας χρειαστεί. Και είναι κάπως έτσι. Το πρόσωπο, σηκώσουμε λίγο το κράνος. Εδώ έχει το σοβαρό το πρόσωπο. Και αυτό εδώ είναι το χαμογελαστό.
Βασικά πάμε να τα αλλάξουμε κιόλας για να το δούμε πάνω στη φιγούρα. Για να τα αλλάξουμε, σηκώνουμε λίγο το κεφάλι και τραβάμε το πρόσωπο προς τα έξω και τοποθετούμε το άλλο. Και όπως βλέπετε έχει ένα πάρα πολύ ωραίο κακό χαμόγελο, κλασικό χαμόγελο του Megatron. Λοιπόν, ας βάλω πάλι το άλλο γιατί προσωπικά πιο πολύ μου αρέσει. Τώρα, όσοι αφορά για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, αν βγάλουμε όμως την ουρά, γιατί τώρα λόγω της ουράς δεν μπορεί να περιστραφεί. Κοιτάει κάτω, επάνω, κίνηση δεξιά αριστερά δεν έχει. Τα χέρια σηκώνονται ψηλά σε ωραίο ratchet joy. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα, λύγισμα στον αγώνα, να καταβάσω λίγο την ασπίδα. Έχουμε περιστροφή στη γροθιά, επίσης η γροθιά πάει προς τα κάτω, πολύ καλό γι' αυτό όταν κρατάει τα σπαθιά του, τα οποία θα σας τα δείξω σε λίγο. Τα δάχτυλά του είναι πάρα πολύ σφιχτά. Ο αντίχειρας είναι μονομένος, έχει μία-δύο αρθρώσεις, ενώ τα άλλα τρία πάλι έχουν δύο αρθρώσεις αλλά λυγίζουν μαζί. Ο δείκτης είναι σε δύο. Ο αντίχειρας είναι μόνο σε πάει μπρος πίσω. Δεν έχει καμία άλλη άρθρωση. Δεν κινείται πάνω κάτω. Όχι. Αντίστοιχη άρθρωση έχει και αυτό με το χέρι του δράκου. Τώρα. Έχουμε περιστροφή στη μέση. Αυτά να τα σηκώσουμε. Το πόδι πάει μπρος, πίσω μέχρι εδώ, πλάγια. Έχουμε περιστροφή εδώ πάνω. Έχουμε μια καλή κίνηση στο γόνατο, λύγισμα στο γόνατο. Τώρα το πιο δύσκολο κομμάτι, η πατούσα πάει πάνω κάτω με πολύ σφιχτό ράτσετ και έχουμε κίνηση στον αστράγαλο και το δάχτυλα πάνε μόνο προς τα κάτω. Τώρα για την κίνηση των φτερών μπορώ να σας τη δείξω, αλλά καλύτερα να τη δούμε όταν πάμε στη δράκο μορφή. Επίσης εδώ έχει που φυλάει τα σπαθιά του. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραία σχεδιασμένα. Και φυσικά μπορούμε να τα δώσουμε. Έχει το κλασικό το peg που έρχεται και κουμπώνει στο χέρι. Και τα κρατάει πάρα πολύ καλά. Και όπως είπαμε, λόγω της κλίσης που έχει ο καρπός,
μπορούμε να δώσουμε πάρα πολύ ωραίες πόζες με το σπαθί. Πάρα πολύ ωραία φίγουρα. Μου αρέσει πάρα πολύ τα χρώματα και η ρομπότ μορφή του. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Transformers Prime Predaking. Ο Predaking είναι Leader Class φιγούρα, οπότε και αυτός είναι λίγο πιο ψηλός από μια Leader Class φιγούρα. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον MP10 Masterpiece Optimus Prime από την Takara Tomy και δίπλα στον The Last Knight Megatron. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Megatron. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τώρα το Megatron σε δράκο μορφή. Αρχικά δεν είναι απαραίτητο, αλλά το κάνω για να μου κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Θα αφαιρέσω τα φτερά. Είναι πάνω σε ράγα, οπότε τα σέρνετε και τα βάζετε. Ο λόγος που τα αφαιρώ θα σας εξηγήσω κατά τη διάρκεια της μεταμόρφωσης. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα παίρνουμε και τραβάμε το κεφάλι. Το γυρνάμε 180 μοίρες, γυρνάμε και την ουρά 180 μοίρες και την αφήνουμε προς το παρόν κάτω. Ξεκουμπώνουμε από εδώ τα χέρια, όλο αυτό το γυρίζουμε προς τα εδώ και το πάμε έτσι εδώ προς τα πίσω. Και όλο αυτό για να φύγει λίγο, για να κάνουμε αέρα, για να έχουμε περισσότερο χώρο σκηνής. Επίσης και την άλλη πλευρά. Μετά αυτά εδώ τα φέρνουμε προς τα πίσω. Πάμε να ετοιμάσουμε λίγο τα χέρια. Το χέρι εδώ γυρίζουμε την ασπίδα 180 μοίρες. Αυτό έρχεται και μπαίνει εδώ μέσα. Το άλλο με το κεφάλι του δράκου κλείνουμε το στόμα. Το ξεκουμπώνουμε από εδώ. Θα δείτε έχει ένα peg εδώ πέρα το οποίο έρχεται και κουμπώνει εδώ για να το ασφαλίσει. Τραβάμε το κεφάλι του δράκου και έρχεται να σκεπάσει την άλλη τη γροθιά. Και τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι γιατί θέλουμε να βλέπουμε εδώ πέρα τι κάνουμε. Τώρα μετά ανοίγουμε αυτά εδώ τα πλαϊνά, έτσι εδώ, ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ, το σηκώνουμε προς τα πάνω, το γυρίζουμε 180 μοίρες και τα αφήνουμε. Και όλη αυτή εδώ η πλάτη έρχεται και σηκώνεται. Να αφήνουμε προς το παρόν εδώ. Εδώ ήταν και ο λόγος που βγάλα τα φτερά, γιατί άμα είχαμε τα φτερά πίσω δεν υπήρχε περίπτωση ότι θα χρειαστεί να τη φέρουμε προς τα πάνω να καθίσει. Τώρα για τα χέρια. Πρέπει να γυρίσουμε την ασπίδα μία προς τα πίσω και όλον αυτό τον αγώνα από εδώ να τον γυρίσουμε προς τα κάτω. Για να έχουμε αυτή την κίνηση. Και μετά το κρατάμε σταθερό και ξαναγυρίζουμε την ασπίδα προς τα πίσω. Αυτό τώρα το κομμάτι έρχεται, σηκώνεται εδώ, κλείνει μέχρι κάτω και όπως το φέρνουμε προς τα μέσα, αυτό εδώ θα έρθει να ασφαλίσει εδώ πέρα και αυτό εδώ το peg θα έρθει να κουμπώσει εδώ. Μετά φέρνουμε αυτό εδώ πάνω, αυτό εδώ κατεβαίνει προς τα κάτω, εδώ προσέχουμε αυτό εδώ το κομμάτι να κάνει 90 μοίρες
και αυτό έρχεται και ασφαλίζει εδώ πέρα. Προς το παρόν όχι τόσο δυνατά, μετά όταν θα κουμπώσει και το κεφάλι του δράκου θα ασφαλίσουν όλα. Τώρα για το κεφάλι του δράκου πρέπει να γυρίσουμε το κεφάλι από πίσω και το σύνδεσμο που είναι ο αγκώνας πάλι να κοιτάει προς τα κάτω. Και είναι σε αυτή τη μορφή. Αφού το κάναμε αυτό εδώ, τώρα μπορούμε να φέρουμε αυτά τα κομμάτια και να τα κουμπώσουμε για να ολοκληρωθεί το σώμα του δράκου. Ο λαιμός μάλλον και λέω το σώμα. Αφού το κάναμε όλο αυτό, αυτό έρχεται τώρα κουμπώνει εδώ, το φέρνουμε προς τα πάνω. Κάτσε μια να το βάλω και θα σας δείξω ακριβώς που κουμπώνει και τι. Το πίσω κομμάτι θα κουμπώσει εδώ και ο θώρακας θα έρθει να κουμπώσει σε αυτά εδώ τα σημεία. Απλά επειδή είναι όλα λίγο τσίμα είναι λίγο δύσκολο, δηλαδή είναι ένα από τα δύσκολα σημεία της μεταμόρφωσης, το να τα φέρεις όλα να ταιριάξουν. Ωραία. Αφού έγινε τώρα όλο αυτό το κομμάτι, κλείνουμε αυτά εδώ, έτσι εδώ, αυτά γυρίζουν και κλείνουν εδώ κάτω. Και τώρα φέρνουμε τα χέρια κατά μπροστά, τα γυρίζουμε 180 μοίρες, τα ξεκουμπώνουμε, αυτό έρχεται εδώ πέρα και εδώ έχει μία εγκοπή. Όλο αυτό θα έρθει και αυτό είναι λίγο δύσκολο, θα έρθει και θα ασφαλίσει εδώ πέρα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Φέρνουμε αυτό εδώ, γυρίζουμε το χέρι 180 μοίρες, το ξεδιπλώνουμε και αυτό εδώ προσπαθούμε να έρθει να ασφαλίσει εδώ πέρα. Αφού έγινε αυτό, πάμε για τα τελευταία σημεία που είναι τα πόδια. Το πόδι το ανοίγουμε τέρμα κάτω και μετά το διπλώνουμε από το δεύτερο το σύνδεσμο. Και είναι κάπως έτσι. Το ίδιο και την άλλη πλευρά. Μετά ανοίγουμε αυτό εδώ, φέρνουμε το πόδι τέρμα προς τα εδώ και το λυγίζουμε εδώ στο γόνατο. Ενισχύεται, αυτά κουμπώνουν εδώ πέρα και βγαίνουν σχετικά εύκολα να τα ζωρίσουμε. Και το ένα πόδι είναι έτοιμο. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ανοίγουμε αυτό εδώ, παίρνουμε τέρμα, ξεκουμπώνουμε και το γόνατο, φτιάχνουμε λίγο και τον αστράγαλο για να το θέσουμε και αυτό που μας έφυγε. Έχει αυτό εδώ και κουμπώνει εδώ πέρα. Αυτά επειδή κουνιούνται τα βάζουμε όπως θέλουμε. Τέλος, το κεφάλι του Megatron έχει αυτή εδώ η εγκοπή, έχει δύο πέγ εδώ τα οποία θα κουμπώσουν
και το μπροστά το κομμάτι που έχει αυτή την τρύπα θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ. Και τέλος τοποθετούμε τα φτερά του. Τώρα θα δείτε πιο καθαρά το πώς μπαίνουν. Και ο Megatron είναι έτοιμος στη δράκο μορφή του. Λοιπόν, κάνουμε και μια πλήρη περιστροφή της φιγούρας για να τη δείτε. Νομίζω ότι όλα τα λεφτά αυτής της φιγούρας είναι η δράκο μορφή. Κοιτάξτε, είναι καταπληκτικός. Πάρα πολύ ωραίος. Τώρα πάμε λίγο να δούμε την άρθρωση. Το στόμα, όπως είδαμε και στη ρομπότ μορφή, ανοίγει πάρα πολύ καλά. Είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχει ένα πολύ ωραίο φάσμα κινήσεων. Επίσης εδώ σε αυτό το σημείο είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε επίσης κουνιέται καλά. Το μόνο κακό σε μένα είναι ότι είναι λίγο χαλαρό, τώρα με κάποιο βερνίκι ίσως το διορθώσω. Εδώ είναι σε σύνδεσμο, πάει απλά πάνω κάτω, είναι μάλλον ο αγκώνας από το χέρι του Megatron. Τα χέρια του δράκου είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε περιστρέφονται πλήρως, πάνε προς τα πάνω, περιστρέφονται εδώ πέρα, έχουμε πλήρη λύγισμα στον αγκώνα και τα νύχια του ανοίγουν και κλείνουν, όλα μαζί. Μια ερώτηση, ο λαιμός περιστρέφεται έτσι? Όχι, μόνο από εδώ πάνω. Μόνο από τη σφαιρική άρθρωση? Ακριβώς, μόνο από τις δύο σφαιρικές αρθρώσεις ότι μπορείς να κάνεις. Τα μάτια του είναι βαμμένα με κίτρινη γωγιά, έτσι? Ναι, ναι. Δεν έχουμε πει στο φωτισμό. Όχι, όχι. Λοιπόν, τώρα για τα φτερά μας. Κίνηση έχει εδώ στη βάση, κίνηση έχει εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Έχουμε κίνηση εδώ πέρα. Αυτό εδώ που έχει τα σπαθιά ανεβαίνει τέρμα πάνω και το κάθε κομμάτι του φτερού είναι μεμονωμένο, οπότε να μπορούμε να δώσουμε ό,τι άνοιγμα θέλουμε. Και αν τα κατεβάσουμε τέρμα κάτω, τεράστιο άνοιγμα φτερών. Άμα θα δείτε και τις πληροφορίες κάτω, το άνοιγμα το φτερό του φτάνει τα 70 εκατοστά. Είναι απίστευτο. Για να τα μαζέψουμε, για να μπορούμε να κουνηθούμε κιόλας και εμείς λίγο. Στις πληροφορίες του βίντεο, παιδιά, θα δείτε όλες τις διαστάσεις της φιγούρας. Για τα πόδια είναι λίγο πολύ τα ίδια ό,τι αφορά με τη ρομπότ μορφή, με τη μόνη διαφορά ότι τώρα μπορεί να κουνηθεί και προς τα μέσα, δεν έχει κάποια άλλη διαφορά. Και για την ουρά έχουμε κίνηση η οποία είναι εδώ στη βάση πίσω από το κεφάλι του Megatron που είναι σε σφαιρική άρθρωση. Επίσης έχουμε κίνηση πάνω κάτω εδώ, κίνηση πάνω κάτω σε αυτό εδώ το σημείο και να μπορώ να σας τα δείξω, 1, 2, 3, 4 και 5, από εδώ και πέρα μέχρι και το τέλος είναι σε σφαιρική άρθρωση η ουρά του, οπότε μπορούμε να τη δώσουμε μια καλή κίνηση. Πολύ καλή άρθρωση της ουράς του. Πολύ μου αρέσει η μηχανική του.
Πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Transformers Prime Predaking. Αυτός είναι μια leader class φιγούρα. Κοιτάξτε πόσο μεγάλος είναι αυτός ο δράκος. Είναι τεράστιος. Πάρα πολύ μεγάλη φιγούρα. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Magna. Και εδώ όπως βλέπετε τεράστια διαφορά. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Slug. Φαίνεται πολύ μικρός δίπλα στον Megatron. Και τέλος δίπλα στον Masterpiece Bumblebee. Πραγματικά ο Bumblebee είναι μικροσκοπικός μπροστά του. Πάμε τώρα να δούμε την όχημα μορφή του. Λοιπόν, αρχικά στεντώσουμε λίγο το κεφάλι. Τα φτερά του θα τα πάμε τέρμα πίσω. Το χέρι θα το διπλώσουμε και αυτό εδώ θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και όλο αυτό θα έρθει εδώ. Το δείτε την άλλη πλευρά. Αυτό κουμπώνει εδώ. Και όλο αυτό έρχεται και μένει εδώ πέρα. Τώρα για τα πόδια. Αυτό έρχεται, κλείνει εδώ. Αυτό το κατεβάζουμε τόσο ώστε να μπορεί να κλείσει η ασφάλεια και έρχεται και κουμπώνει εδώ. Τα δάχτυλα τα κατεβάζουμε τέρμα κάτω. Και όλο αυτό έρχεται και εδώ έχει μια προεξοχή που θα έρθει να μπει εδώ πέρα. Και αυτό το γυρνάμε προς τα πίσω. Τέλος, το νύχι αυτό εδώ το φέρουμε τέρμα προς τα πάνω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτό το κατεβάζουμε τόσο ώστε να κλείσει αυτό εδώ το peg και το ξανανεβάζουμε. Και όλο αυτό θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ πέρα. Το νύχι το πάμε προς τα κάτω, αυτό το γυρίζουμε. Είναι το κομμάτι που λέω ότι ο λαιμός σε αυτό το σημείο εμένα είναι λίγο χαλαρός. Ανοίγουμε το στόμα έτσι ώστε να φαίνεται το κανόνι. Με βάση τις οδηγίες αυτή είναι η οχημομορφή. Τώρα σε κάποιες εικόνες που έχω δει που μου άρεσε πιο πολύ είναι κατεβάζουμε τα φτερά από το δεύτερο σύνδεσμο, γυρίζουμε την ουρά 180 μοίρες και τη φέρνουμε εδώ πάνω έτσι ώστε να φαίνεται αυτό το πορτοκαλί μπροστά και είναι κάπως έτσι. Θεωρώ ότι είναι λίγο πιο εντυπωσιακό. Κυλάει, ας πούμε ότι κυλάει, γιατί εδώ οι ρόδες μας δεν πατήσαν καλά. Θέλει λίγο να παίξουμε τους αστραγάλους, λίγο ακόμα. Ωραία. Και όπως βλέπετε οι ρόδες ακουμπάνε. Τώρα σε λίγο τραπέζι λίγο δύσκολο να κυλήσει όσο θέλουμε, αλλά άμα είναι μια πιο σταθερή επιφάνεια, όχι τόσο λίγα, κυλάνε κανονικότητα. Ας δείξουμε και μια σύγκριση, ας το πούμε, με βάση σαν όχημα για να δείτε ποια είναι η διαφορά του. Και εδώ θα το δούμε δίπλα στον Generations Sandstorm. Ο Sandstorm είναι μια Voyager class φιγούρα, οπότε μπορείτε να καταλάβετε τη διαφορά μεγέθους που έχει με τον Megatron. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε
να το μεταμορφώσουμε πίσω σε ρομπότ μορφή.
Τελικά συμπεράσματα, είναι μια πάρα πολύ εντυπωσιακή φιγούρα λόγω του μεγέθους του. Είναι όμως τέλειος? Όχι. Έχει κάποια θεματάκια, είναι back heavy σε μορφή ρομπότ, οπότε θα πρέπει να παίξετε με τους συνδέσμους και τα φτερά του για να σταθεί. Επίσης, το πλαστικό του είναι μέτριο, σε κάποια σημεία αισθάνεσαι ότι θα σπάσει, οπότε προσοχή με τη φιγούρα. Έχει πολύ καλή άρθρωση και στις δύο μορφές του και οι χρωματικές λεπτομέρειες είναι πολύ όμορφες. Δεν είναι 100% cartoon accurate, αλλά είναι πολύ κοντά σε αυτό που είδαμε στη σειρά. Όσο για τη μεταμόρφωση, δεν είναι πολύ εύκολη, αλλά ούτε και πολύ δύσκολη. Αυτό ήταν το review μας για τον Perfect Effect Mega Doragon. Στηρίξτε το κανάλι μου αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας ένα like στο βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.